The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Κατευθυνόμαστε στη λίμνη Δόξα και εξερευνούμε το μαγευτικό ορεινό τοπίο που την περιβάλλει. Εδώ μπορεί κανείς να απολαύσει όμορφες πεζοπορικές διαδρομές, αλλά και να διασχίσει τη λίμνη με κανό ή με πλωτό ποδήλατο. Συνεχίζοντας τη διαδρομή μέσα στη φύση, φτάνουμε στη θρυλική λίμνη στην Φαλία, γνωστή από τους 12 άθλους του Ηρακλή. Την εμπειρία ολοκληρώνει μία επίσκεψη στο Μουσείο Περιβάλλοντος δίπλα στη λίμνη, όπου μπορούμε να γνωρίσουμε καλύτερα την πλούσια χλωρίδα και πανίδα του μοναδικού αυτού οικοσυστήματος. Στην έφορη περιοχή του Φενεού καλλιεργείται η φημισμένη φάβα Φενεού, ένα από τα πιο εκλεκτά ελληνικά όσπρια που αξίζει να ανακαλύψουμε. Στη μέση της λίμνης, πάνω σε μια λωρίδα γης που συνδέεται με τη στεριά, βρίσκεται το γραφικό εκκλησάκι του Αγίου Φανουρίου. Ενώ λίγο πιο πάνω συναντάμε το ιστορικό μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου που χρονολογείται στον 17ο αιώνα. Και να και η Κωνσταντίνα που στέκεται καμαρωτή. Καλώς ήρθες, Σωτήρη μου. Καλώς σας βρήκα, Κωνσταντίνα. Να είστε καλά. Βρισκόμαστε στην αρχαία Φενεό και συγκεκριμένα στη λίμνη Δόξα. Τι θα κάνουμε? Θα μαγειρέψουμε παραδοσιακή φάβα Φενεού, σερβιρισμένη με ψιλοκομμένο φρέσκο κρεμμυδάκι. Η περιοχή έχει και έναν ιδιαίτερο κάμπο, ο οποίος στην αρχαιότητα υπήρξε μία λίμνη, η οποία φυσικά αποξηράθηκε με τα χρόνια και διατηρεί μια υγρασία και υπόγεια ρεύματα, τα οποία έρχονται από το βουνά. Αυτό δημιουργεί μια υγρασία που είναι κατάλληλη για την παραγωγή και για την καλλιέργεια και την παραγωγή οσπρίων. Φάβα Φενεού. Φάβα ποικιλία. Λαθούρι. Έχουμε διάφορες ποικιλίες στη φάβα. Η κάθε περιοχή έχει τη δική της. Εδώ πέρα είναι το λαθούρι, καλλιεργείται τα τελευταίο έναν αιώνα από τους ντόπιους αγρότες. Οπότε, τι υλικά θα χρειαστούμε, Κωνσταντίνα? Ωραία. Ελαιόλαδο, ψιλοκομμένο κόκκινο κρεμμύδι, ξερό, καρότο τριμμένο στο τρίφτη, πιπεριά φλωρίνης από την περιοχή και κόκκινη καυτερή πιπεριά. Μισή σκελίδα σκόρδο, λίγο δάφνη, αλάτι και πιπέρι. Και φρέσκο κρεμμυδάκι. Και φρέσκο κρεμμυδάκι, το οποίο θα σερβιριστεί στο τέλος, στο σερβίρισμα θα το βάλουμε από πάνω. Ωραία. Τοποθετούμε στην κατσαρόλα περίπου μισό ποτηράκι ελαιόλαδο. Προσθέτουμε το κόκκινο κρεμμύδι. Συνεχίζουμε. Προσθέτουμε το τριμμένο καροτάκι, μισή και λίγο λιγότερο πιπεριά φλωρίνης για το άρωμα, μισή σκελίδα σκόρδου, πιπεριά καυτερή, κόκκινη και αυτό κατά βούληση. Επίσης 2 δάφνες. Θα προσθέσουμε την πλημμένη φάβα Φενεού, η οποία είναι πιστοποιημένη από το 2016 ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης για το Φενεό. Μισή κουταλίτσα πιπέρι μαύρο, χοντρό αλάτι, μία κοφτή, το λιγότερο 2 κιλά νερό. 1 ώρα υπομονή. Και είμαστε έτοιμοι. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να κλείσουμε το μάτι μας. Ωραία, το σβήσες. Θα αφήσουμε λιγάκι να κρυώσει. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα ραβδομπλέντερ. Είμαστε έτοιμοι, Κωνσταντίνα? Έτοιμοι. Μπορώ να σερβίρω? Αυτό περιμένουμε, γι' αυτό ήρθαμε. Τέλεια.
δοκιμάστε το ελαιόλαδο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε φάβα φενεού. Φενεού. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ νόστιμη. Ευχαριστώ πολύ. Και η συνταγή και η φάβα φενεού. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Ίσως ο πιο πολυφωτογραφημένος παραδοσιακός οικισμός των Κυκλάδων. Η Ία, στα βόρεια του νησιού της Σαντορίνης, φημίζεται για την θέα και το διάσημο ηλιοβασίλεμα που κόβουν την ανάσα. Δεδαλώδη σοκάκια, κατάλευκα σπίτια και η χαρακτηριστική μπλε τρούλη των δύο εκκλησιών, του Αγίου Σπυρίδωνα και της Εκκλησίας της Αναστάσεως, συνθέτουν ένα μοναδικό τοπίο. Ένας περίπατος στον μαρμαροστρωμένο κεντρικό της δρόμο, με τις μικρές γκαλερί και τα πολυτελή ξενοδοχεία, μας δημιουργεί μια αίσθηση ηρεμίας, ρομαντισμού και κομψότητας. Υπέροχη θέα προς την καλντέρα και το βαθύ μπλε του Αιγαίου μπορούμε να απολαύσουμε και νοτιότερα, στο Ημεροβίγλι, έναν γραφικό οικισμό που αποκαλείται το μπαλκόνι της Σαντορίνης, λόγω της μοναδικής του τοποθεσίας. Σε αυτό το ιδιαίτερο νησί με τις ξεχωριστές φυσικές συνθήκες, καλλιεργείται η φάβα Σαντορίνης, ένα τοπικό προϊόν που αποτελεί τη βάση για πολλά παραδοσιακά πιάτα της περιοχής. Εμείς πάμε τώρα να δούμε την παραδοσιακή και πεντανόστιμη συνταγή της φάβας. Μαρία, ποια είναι η σχέση της φάβας με τη Σαντορίνη? Η φάβα είναι ένα βασικό προϊόν της διατροφικής συνήθειας των ντόπιων. Από τα προϊστορικά χρόνια μπορούμε να πούμε. Και γι' αυτό και είναι και pop. Μαρία, αυτή είναι η φάβα όταν τη μαζεύουμε, το φυτό της? Ναι, ακριβώς. Μαζεύεται με τα χέρια, Ωραία. γιατί είναι κάτω στο έδαφος, σχεδόν έρπεται δηλαδή στο έδαφος. Και μαζεύουμε όλο που είναι τα ξερά της φύλλας και τα λουβιά. Όπου τα λουβιά έχουν μέσα τον πολύτιμο καρπό της φάβας, που είναι ένα είδος αρακά, το λαθούρι. Και μετά πάμε σε αυτό. Υπάρχει το μηχάνημα που θα την επεξεργαστεί και θα μας τη δώσει σε αυτή τη μορφή. Και από εδώ, τι πρέπει να την κόψουμε, είναι αυτό που λέμε κόβουμε τη φάβα? Ακριβώς, την κόβουμε στη μέση και φεύγει η φλούδα της. Για να καταλήξουμε να έχουμε αυτό που γνωρίζουμε, το οποίο και μαγειρεύουμε. Ναι, θα μαγειρέψουμε φάβα Σαντορίνης. Και όχι μόνο θα τη μαγειρέψουμε, αλλά και θα την παντρέψουμε. Με τι? Με ένα πολύ καλό συνδυασμό που είναι το κρεμμύδι. Άρα θα φτιάξουμε φάβα παντρεμένη. Πάμε να δούμε τα υλικά, ένα-ένα. Είναι η φάβα, κρεμμύδι, ελαιόλαδο, αλάτι πιπέρι και Έχεις τιμάρι, τιμάρι. έχεις κάπαρη, καπαρόμηλα και καπαρόφυλλα. τα οποία θα είναι για το σερβίρισμα. Οπότε, ξεκινάμε. Σε μία κατσαρόλα λοιπόν θα βάλουμε λαδάκι, χοντροκομμένο κρεμμυδάκι, να σουταριστεί, 2 χοντροκομμένα ξηρά κρεμμύδια. για 400 γραμμάρια φάβα. Δεν θέλουμε τα κρεμμύδια να μαυρίσουν, θέλουμε Να μαλακώσουν. να μαλακώσουν. Εδώ λοιπόν έχουμε ξεπλύνει τη φάβα μας με νεράκι, την έχουμε σουρώσει, δεν χρειάζεται να μουλιάσει, όχι. Ένα ξέπλυμα. Ακριβώς. Και θα ρίξουμε το νεράκι. Συνήθως είναι ένα μέρος φάβα, 4 νερό. Και θα το συμπληρώσουμε με αφέψιμα θυμαριού. Πόση ώρα θα βράζει τώρα? Θα βράσει περίπου τα 40 λεπτά, θα απορροφήσει το νεράκι της, θα γίνει σαν κρέμα. Ένα σκυλός. Είμαστε έτοιμοι, σβήνουμε τη φωτιά. Σβήνουμε τη φωτιά αφού βάλουμε λίγο αλατάκι, πιπεράκι και λίγο ελαιόλαδο. Τώρα η φάβα μας δεν είναι παντρεμένη, οπότε θα την παντρέψουμε με το κρεμμύδι όπως είπαμε. Χρειαζόμαστε ένα τηγανάκι, κρεμμύδι, Δεν θα είναι όμο το κρεμμύδι. θα το τσιγαρίσουμε αρκετά, να γίνει η φάβα ακόμα πιο γλυκιά. Και ο γάμος αυτός να κρατήσει. Και είμαστε έτοιμοι για το γάμο. Θα ρίξουμε τη φάβα, Άρα η φάβα πάει μέσα στο τηγάνι. πάει μέσα στο τηγάνι. Είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε.
Και θα στολίσουμε τη φάβα μας την παντρεμένη με κάπαρι, με τα φιλαράκια, τα οποία είναι πάρα πολύ νόστιμα και τα τρώμε πάρα πολύ στη Σαντορίνη, και με τα καπαρόκουμπα ή καπαρόμυλα. Καπαρόμυλα τα ξέρω εγώ. Ωραία. Τα λέτε και καπαρόκουμπα. Είναι ο καρπός της κάπαρης που βγαίνει μέσα από το λουλούδι. Λοιπόν, έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Έτοιμη. Μυρίζει υπέροχα. Μαρία μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για ευχαριστώ. αυτή τη γεύση, αυτή την νοστιμιά. Να ζήσουν, να ευτυχήσουν. Αμήν.